Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Στην εκπομπή Πάνω απ' όλα υγεία σας, σήμερα θα μιλήσουμε για θέματα που αφορούν στην γυναικολογική ογκολογία. Κοντά μας έχουμε καλεσμένο ένα εκλεκτό χειρουργό με ευθύρα γυναικολόγο, εξειδικευμένο φυσικά στη γυναικολογική ογκολογία, ο οποίος είναι ο κύριος Παναγιώτης Σκλαβούνος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σκλαβούνο. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί πραγματικά οι παθήσεις αυτές οι γυναικολογικές που σχετίζονται με ογκολογικά περιστατικά δυστυχώς είναι συχνές. Άρα λοιπόν εσείς που είστε εξειδικευμένος στην γυναικολογική ογκολογία θα μας βοηθήσετε να δούμε ποιες είναι αυτές και πώς μπορούν να θεραπευτούν όταν φυσικά φτάσουμε στο σημείο που μπορεί να θεραπευτεί μετά από έγκαιρη διάγνωση όλο αυτό το πρόβλημα. Πρέπει να τονίσουμε από την άλλη μεριά ότι είστε και διευθυντής της Β' Κλινικής Γυναικολογικής Ογκολογίας στο νοσοκομείο Μητέρα. Πολύ σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ λοιπόν, που ήρθατε να μιλήσουμε για αυτά. Οι γυναικολογικές λοιπόν παθήσεις που σχετίζονται με την ογκολογία, ποιες είναι πιο συχνές, κύριε Σκλαβούνο? Η γυναικολογική ογκολογία άπτεται καρκίνων του γυναικείου αναπαραγωγικού συστήματος. Αυτό αφορά την μήτρα, το ενδομήτριο και τον τράχυλο της μήτρας. Αφορά τις οοθήκες, αφορά καρκίνο του εδίου και του κόλπου, αν και σπανιότερα. Ναι. Θα ήθελα εγώ να εστιάσουμε περισσότερο, γιατί θα δούμε αν είναι και πιο συχνό, στον καρκίνο των οθικών. Όπως επίσης και στη συνέχεια, αν προλάβουμε και στον χρόνο τον οποίο έχουμε, να μιλήσουμε λίγο και για τον καρκίνο του ενδομητρίου, που και αυτός είναι συχνός. Τώρα, πολλές γυναίκες παραπονιούνται πως έχουν όγκους στις οθήκες τους. Ισχύει αυτό? Ισχύει. Καταρχάς να πούμε ότι ένας όγκος στην οθήκη δεν είναι απαραίτητα κακός. Αυτό μας αρέσει. Είναι συχνό καταρχήν να εμφανίζεται αυτό, κύριε Σκλαβούνο? Οι καλοήθεις όγκοι με μορφή κίστεων ή άλλων δομών ίσως ναι. Ευτυχώς όμως οι καρκίνοι όχι. Ωραία. Είναι ένας πιο σπάνιος καρκίνος, όχι ο πιο συχνός γυναικολογικός, ευτυχώς, γιατί από την άλλη πλευρά είναι και λίγο επιθετικός. Αν κάνουμε μια μικρή, μου επιτρέψετε, δράτω με τις ευκαιρίες να μιλήσω για τις καλοήθεις κίστες και να μην ανησυχούν οι γυναίκες που έχουν μια κίστη στην οθήκη ότι αυτό είναι απαραίτητα κακό. Πλέον έχουμε στη διάθεσή μας πάρα πολλά διαγνωστικά όπλα και μέσα για να καθορίσουμε με σχετικά μεγάλη ακρίβεια την πιθανότητα ύπαρξης ενός καρκίνου. Υπάρχει εξειδικευμένος γυναικολογικός υπέρηχος, έχουμε τη μαγνητική τομογραφία, έχουμε την κλινική εξέταση, επίσης τη λήψη του ιστορικού. Μια γυναίκα που δεν έχει κανένα ιστορικό στην οικογένεια δεν πρέπει να ανησυχεί ότι μια κίστη είναι κάτι κακό. Και επίσης να τονίσω ότι και η ηλικία μιας γυναίκας παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Οι νεότερες γυναίκες συνήθως έχουν κάτι καλό. Σε μεγαλύτερες ηλικίες και στην εμεινόπαυση ειδικότερα, ένα μόρφωμα, δηλαδή μια ανατομική δομή, ένας όγκος στην οθήκη, πρέπει να χτυπήσει το καμπανάκι του κινδύνου, όχι για να φοβηθούμε, αλλά για να προβληματιστούμε και να αναζητήσουμε τη βοήθεια του ειδικού. Πάρα πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, οι όγκοι στις οθήκες δεν σημαίνει ότι είναι κάτι κακό πάντα. Μπορεί να είναι και καλό, όπως μας λέει και ο κ. Σκλαβούνος, μπορεί να είναι και κακό. Εξαρτάται από την ηλικία. Όταν όμως, κύριε Σκλαβούνο, εντοπιστεί ο καρκίνος στις οθήκες, γιατί αυτό είναι και το πιο σοβαρό, τι μπορούμε να κάνουμε? Είναι συχνό, ο καρκίνος στις οθήκες είναι συχνό καταρχήν? Όχι, είναι ο 7ος συχνότερος καρκίνος και ο δεύτερος πιο συχνός καρκίνος στις γυναίκες. Είναι κάτι που είναι σπάνιο, δηλαδή μια γυναίκα στην διάρκεια της ζωής της υπολογίζεται με τα στατιστικά που έχουμε στη διάθεσή μας ότι ο κίνδυνος να νοσήσει κατά τη διάρκεια της ζωής της από καρκίνο της οθήκης είναι λιγότερο ή περίπου ίσο με 1%. Δηλαδή είναι κάτι πολύ σπάνιο. Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που έχει να κάνει μια γυναίκα είναι να διατηρήσει την ψυχραιμία της. Ο φόβος είναι κακός σύμβουλος και ο πανικός ακόμα χειρότερος. Σίγουρα υπάρχουν πάρα πολλά. Ζούμε στην εποχή της πληροφορίας. Νομίζω ότι με την πρόσβαση στο κινητό μας και στο διαδίκτυο έχουμε τη δυνατότητα να ψάξουμε πολλά πράγματα, που αυτό είναι και καλό και κακό φυσικά. Ωστόσο, αν πάρουμε τη θετική του διάσταση, νομίζω ότι μια γυναίκα μπορεί να αναζητήσει βοήθεια πλέον με την έννοια του να βρει εξειδικευμένους
γιατρούς που έχουν μεγάλη εμπειρία σε αυτό. Παίζει μεγάλο ρόλο, κύριε Σκλαβώνου. Δηλαδή, πλέον, επειδή η εξειδίκευση εννοείται ότι είναι χαρακτηριστικό της εποχής μας και ιδιαίτερα και στον χώρο της ιατρικής, πρέπει να απευθυνθούμε σε ένα γιατρό, ο οποίος είναι εξειδικευμένος, ας πούμε, όπως είστε εσείς αυτή τη στιγμή, σε κάτι ειδικό. Δηλαδή, εσείς είστε στην γυναικολογική ογκολογία. Άρα, λοιπόν, πρέπει να απευθυνθούμε για ογκολογικά περιστατικά σε ένα γυναικολόγο, ο οποίος είναι εξειδικευμένος στην ογκολογία και δεν κάνει κάτι άλλο, ας πούμε, που είναι η κρυοσυντήρηση, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ειδικότητες και στη δικιά σας στη γυναικολογία. Άρα, λοιπόν, πρέπει να απευθυνθούμε σε εξειδικευμένο γυναικολόγο που ασχολείται με την ογκολογία. Τώρα, θα ήθελα να ρωτήσω, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες αιτίες οι οποίες οδηγούν στον καρκίνο των οθικών? Ένα 10% των καρκίνων είναι κληρονομικός. Ξέρουμε ότι κόρες ή εγγονές γυναικών που είχαν στο παρελθόν νοσήσει έχουν αυξημένο κίνδυνο και αυτό συνδέεται με κάποια συγκεκριμένα γονίδια που τα γνωρίζουμε πλέον. Ωστόσο, στις περισσότερες περιπτώσεις είναι σποραδικός, δηλαδή δεν σχετίζεται με κάποια κληρονομικότητα. Νομίζω ότι, μάλλον είμαστε πλέον βέβαιοι ότι η διάγνωση του καρκίνου των οθικών δεν μπορεί να γίνει προληπτικά, όσο καλοί γυναικολόγοι και να είμαστε και γυναικολόγοι-ογκολόγοι, και γι' αυτό στις περισσότερες περιπτώσεις, πάνω από τα 3/4 διαγνώστηκε σε προχωρημένο στάδιο. Σπάνια το βρίσκουμε νωρίς. Παρόλα αυτά, ακόμα και έτσι να είναι, οι δυνατότητες που έχουμε είναι πλέον πάρα πολλές. Είναι πάρα πολλές. Άρα, λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, με την ευκαιρία τώρα που μου δίνετε σε σχέση με τα ότι δεν μπορούμε να το καταλάβουμε και μπορεί να είναι και τυχαίο γεγονός, δεν δίνει συμπτώματα. Η εμφάνιση του καρκίνου των οθικών δεν δίνουν συμπτώματα, κύριε Σκλαβώνου? Δίνουν σε ένα προχωρημένο στάδιο, σε αρχικό σχεδόν κανένα. Είναι κυρίως σε αρχικό στάδιο τυχαίο έβριμα. Φέρουμε μια κίστη και βλέπουμε ότι μάλλον αυτή δεν ήταν καλή. Δεν δίνουν ειδικά συμπτώματα που μια γυναίκα μπορεί να πει ότι έχω αυτό, έχω δηλαδή πόνο στην κοιλιά, άρα έχω καρκίνο. Όχι. Δίνει συμπτώματα, αναμφίβολα, πόνο στην κοιλιά, φούσκωμα, απώλεια βάρους, απότομη που δεν εξηγείται από τις διατροφικές συνήθειες, γαστρεντερικές διαταραχές όπως δυσκυλιότητα ή εναλλαγές ανάμεσα σε δυσκυλιότητα και διάρρεια. Η αιμορραγία συνδέεται, κύριε Σκλαβώνου, με τις κίστες? Όχι τόσο. Στην κακοήθεια όχι. Στην κακοήθεια όχι. Τώρα, από τη στιγμή που διαγνωστεί μία γυναίκα με καρκίνο των οθικών, ποια είναι η συνέχεια, τι μπορεί να γίνει? Εφόσον γίνει διάγνωση καρκίνου στην οθήκη, μια γυναίκα πρέπει να ξέρει ότι η μάχη μπορεί να κερδιθεί, ότι οι πιθανότητες είναι με το μέρος της, γιατί έχουμε πλέον εδώ και αρκετά χρόνια πρώτον καταξιωμένους γιατρούς που έχουν μεγάλη εμπειρία σε αυτή την χώρα και όχι μόνο στο εξωτερικό, που μπορούν να αντιμετωπίσουν τέτοιες καταστάσεις, δηλαδή να εφαρμόσουν όλες εκείνες απαραίτητες χειρουργικές μεθόδους που στόχο έχουν να αφαιρέσουν εξ ολοκλήρου τον όγκο από την γυναίκα, γιατί ξέρετε, ο καρκίνος της οθήκης, το κακό του δεν είναι η ίδια η οθήκη, αλλά οι παρέτερες δομές, δηλαδή το έντερο, ή άλλες το περιτόνεο και άλλες δομές, οι οποίες δύναται να αφαιρεθούν εξ ολοκλήρου, γιατί ο στόχος του κάθε γυναικολόγου-ογκολόγου που παλεύει με αυτή την νόσο και θέλει να σώσει την ασθενή του, είναι να μπορέσει να αφαιρέσει εξ ολοκλήρου τον καρκίνο από το σώμα της. Μάλιστα. Τότε μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι οι πιθανότητες είναι μαζί μας. Πολύ ωραία. Τώρα, πώς γίνεται η θεραπεία? Είναι χειρουργική απαραίτητα η θεραπεία? Απαραίτητος. Η θεραπεία είναι χειρουργική. Ναι. Όταν ένας γυναικολόγος-ογκολόγος είναι σε θέση να το κάνει, δηλαδή κάποιες φορές, ευτυχώς λίγες, ο όγκος έχει επεκταθεί πολύ και δεν μπορεί να αφαιρεθεί, οπότε χρειάζεται αρχικά μια χημειοθεραπεία που μπορεί να τον συρρικνώσει, ακόμα και να τον εξαφανίσει. Πολλές φορές η χημειοθεραπεία έχει τόσο μεγάλη και καλή δραστικότητα που πριν χειρουργήσουμε εξαφανίζει τον όγκο. Όχι πάντα βέβαια. Πάρα πολύ ωραία, ναι. Έτσι ώστε να τον κάνει χειρουργήσιμο, δηλαδή πλήρως αφαιρεταίο. Άρα λοιπόν η θεραπεία μπορεί να σημαίνει και συνδυασμό χημειοθεραπείας και χειρουργικής. Σωστά. Συνήθως προηγείται η χειρουργική θεραπεία της χημειοθεραπείας. Σε ελάχιστες περιπτώσεις, μάλλον σε πολύ λιγότερες και σε πολύ προχωρημένες καταστάσεις, γίνεται το αντίθετο, δηλαδή προηγείται η χημειοθεραπεία της χειρουργικής. Ο συνδυασμός ωστόσο και των δύο είναι αυτός που είναι και ο νικηφόρος. Είναι αυτός που μπορεί να μας δώσει τη νίκη στην τελική, στη δύσκολη μάχη. Τέλεια. Τώρα, πώς γίνεται η επέμβαση? Γίνεται λαπαροσκοπικά?
ή ρομποτικά? Δεν ξέρω. Ο καρκίνος των οθικών πράγματι, επειδή διαγνώσκεται και σε προχωρημένο στάδιο, ναι, στα 3/4 όπως προείπα των περιπτώσεων, γίνεται με ανοιχτή τομή. Με ανοιχτή τομή. Με ανοιχτή τομή, εκεί είμαστε κάθετοι γυναικολόγοι-ογκολόγοι. Ο σωστός τρόπος είναι ένα ανοιχτό χειρουργείο, το οποίο είναι μεν εκτεταμένο, όμως εκείνο που μπορεί να μας δώσει πλήρη εικόνα των όλων των βλαβών και πλήρη δυνατότητα αφαίρεσης τους. Σε πολύ αρχικά στάδια, σε στάδιο 1, και αν ο όγκος δεν έχει επεκταθεί πέραν της οθήκης, μπορεί να εφαρμοστεί και η λαπαροσκοπική χειρουργική. Τρέχουν αυτή τη στιγμή ερευνητικά πρωτόκολλα που θέλουν να το εντάξουν, ιδίως στην Αμερική, σε επίπεδο θεραπείας. Όμως ακόμα δεν είμαστε σε θέση να πούμε ότι η λαπαροσκοπική χειρουργική είναι η πλέον κατάλληλη για αυτές τις περιπτώσεις. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Η ρομποτική. Είναι πολύ διευκρινιστικά αυτά τα οποία μας αναφέρετε και πολύ σημαντικά. Άρα λοιπόν γίνεται αυτό, γίνεται αφαίρεση του όγκου. Υπάρχει περίπτωση, επειδή όπως είπατε μπορεί να επεκταθεί ο καρκίνος και σε άλλα όργανα, να γίνει ολική ιστερεκτομή, ή συμβαίνει αυτό συχνά, κύριε Σκλαβονό? Πρέπει να γίνει ολική ιστερεκτομή. Πρέπει να γίνει. Εάν επεκταθεί σε άλλα όργανα, εμείς οι γυναικολόγοι-ογκολόγοι με τα λεγόμενα πολυδιάστατη, πολύπλευρα χειρουργία έχουμε τη δυνατότητα και την ευκαιρία, μάλλον σε συνεργασία και με άλλες ειδικότητες, όπως είναι η γενική χειρουργή, να μπορέσουμε να κάνουμε συνδυαστικές επεμβάσεις. Στόχος και των δύο είναι, ας πούμε, ένας όγκος που έχει επεκταθεί και στο έντερο να μπορέσει να αφαιρεθεί πλήρως με τη βοήθεια και άλλων γιατρών, όπως η γενική χειρουργή. Αν είναι στην κίστη, στους ουρητήρες, με τη βοήθεια των ουρολόγων. Αν είναι στο ύπαρ ή στο πάγκρεας ή στο σπλήνα, νομίζω ότι πλέον έχουμε τόσο εξειδικευμένες ειδικότητες που ο καθένας στον τομέα του ως κορυφαίος έχει την υποχρέωση και τη δυνατότητα να συνδυαστικά, οι χειρουργικές δηλαδή ογκολογικές ομάδες, να επεμβαίνουν μαζί ταυτόχρονα και μια γυναίκα ξυπνώντας, όπου και αν έχει πάει ο όγκος, ό,τι και αν έχει διηθήσει, ό,τι και να έχει τρώσει, να μπορέσει να ξυπνήσει χωρίς κανένα καρκινικό κύτταρο στην κοιλιά της. Πάρα πολύ ωραία. Και μια τελευταία ερώτηση για να πάμε μετά στο άλλο θέμα που έχουμε να συζητήσουμε. Θα ήθελα να ρωτήσω αν η χειρουργική αντιμετώπιση είναι κρίσιμη για την πρόγνωση και εξατομικεύεται ανάλογα με το στάδιο της νόσου. Πράγματι, η χειρουργική αντιμετώπιση νομίζω ότι είναι το α και το ω της πρόγνωσης. Ακόμα και οι χημειοθεραπείες που ακολουθούν αυτό δείχνουν ότι δρούν τόσο καλά όσο καλά έχουμε χειρουργήσει. Έτσι λοιπόν στόχος μας είναι η απόλυτη αφαίρεση του όγκου, η ολική του αφαίρεση, μακροσκοπικά δηλαδή να μην υπάρχει καρκινικό κύτταρο. Και πράγματι οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται έχουν να κάνουν με τη σταδιοποίησή του. Στην ριζική αντιμετώπιση του καρκίνου των οθικών πρέπει να αφαιρεθεί ολικά η μήτρα, πρέπει να αφαιρεθούν οι οθήκες, πρέπει να αφαιρεθεί το μείζον επίπλουν, είναι ένα όργανο στην κοιλιά που ουσιαστικά προστατεύει τα υπόλοιπα όργανα και όποιες εμφυτεύσεις μέσα στην κοιλιά να μπορέσουν να αφαιρεθούν πλήρως. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι αυτής της επέμβασης είναι και η αφαίρεση των λεμφαδένων. Σε προχωρημένο στάδιο, δηλαδή σε ένα στάδιο που ο όγκος έχει φύγει από την κοιλιά και έχει πάει προς το νάνο κοιλιά και προς το ύπαρ, δεν χρειάζεται να αφαιρούνται οι λεμφαδένες, λένε οι νέες έρευνες, εκτός και αν είναι παθολογική, δεν είναι πάντα. Οπότε νομίζω ότι πράγματι η γνώση του πώς θα φερθώ σε ποιο στάδιο και αναπόφευκτα είναι τόσο μεγάλη που απαιτεί εξειδίκευση σε κάθε τομέα, και αυτός είναι ο τομέας γυναικολογικής ογκολογίας, ώστε να μπορεί ο θεράπων ιατρός να κρίνει τι πρέπει να κάνει και τι να μην κάνει. Γιατί ξέρετε, το σημαντικότερο στη χειρουργική και στη χειρουργική γυναικολογία είναι όχι μόνο να βοηθήσουμε, αλλά και να μην βλάψουμε. Ναι, γιατρέ, έχετε απόλυτο δίκιο. Θα ήθελα να πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Άρα λοιπόν η επέμβαση εξαρτάται, είναι δύσκολη όχι για τη γυναίκα μετά, δηλαδή μεταχειρητικά, να πούμε και αυτό λίγο. Πράγματι, γίνεται πάντα ολική ιστερεκτομή. Πάντα. Άρα λοιπόν πώς είναι η ζωή της λίγο μετά την επέμβαση, ας πούμε, εύκολα? Αν εξαιρέσουμε τις πρώτες ημέρες ενός μεγάλου χειρουργείου, όπως είναι και σε κάθε χειρουργική επέμβαση, όχι μόνο στη γυναικολογία, που πρέπει να είναι λίγο προσεκτική, η ζωή της μετά από λίγες ημέρες επιστρέφει στα κανονικά σχεδόν επίπεδα. Έχουμε και αρκετές θεραπείες για τον πόνο, τον λογικό πόνο μετά από ένα χειρουργείο, αλλά νομίζω ότι από την προσωπική μου εμπειρία, θα σας μιλήσω κυρία Στυριάδου, από την προσωπική ότι σε ένα καλό χειρουργείο
και με μια λογική αποκατάσταση και ακολουθώντας και τηρώντας τις οδηγίες μας, οι γυναίκες δεν έχουν να φοβούνται το μετά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ έτσι, σημαντικά όλα αυτά τα οποία μας είπατε, κύριε Σκλαβούνο. Να μιλήσουμε λίγο και για ένα καρκίνο. Αναγκαστικά θα μιλήσουμε για καρκίνους. Χωρίς να θέλουμε να τρομάζουμε τις γυναίκες. Ακριβώς. Αλλά το λέω αυτό γιατί πραγματικά αυτός είναι ο τομέας ειδικότητάς σας. Επειδή είστε εξειδικευμένοι στην γυναικολογική ογκολογία και λίγο πολύ η ογκολογία μας παραπέμπει στα νεοπλάσματα και στους καρκίνους. Γι' αυτό. Άρα λοιπόν πρέπει να τα συζητήσουμε και να μην φοβόμαστε όλες οι γυναίκες που τα ακούμε. Καλύτερα να είμαστε ενημερωμένες παρά όχι. Λοιπόν, άρα θέλω να μιλήσουμε τώρα για τον καρκίνο του ενδομητρίου και έχω να σας ρωτήσω πολλά σε σχέση με αυτό. Πολύ ευχαριστώ. Ναι, είναι πολύ σημαντικός και αυτός να τον αναλύσουμε λίγο και να ενημερώσουμε λίγο και το κοινό μας, το γυναικείο κοινό. Τι σημαίνει καρκίνος του ενδομητρίου, πρώτα? Είναι μια ουσιαστικά εμφάνιση κακών κυτάρων, κακοήθων κυτάρων, καρκινικών κυτάρων στο εσωτερικό τείχομα της μήτρας. Εκεί ακριβώς που ονομάζεται ενδομήτριο. Το ενδομήτριο, για να καταλάβει ο κόσμος, είναι το εσωτερικό στρώμα, αυτό που στην προεμεινόπαυση είναι αυτό που κάθε μήνα φεύγει με τη μορφή περίοδου. Μάλιστα. Και εκεί ακριβώς σε αυτά τα κύτταρα, συχνότερα από ποτέ στις γυναίκες, μάλλον είναι ο πιο συχνός γυναικολογικός καρκίνος, μπορεί να δημιουργηθεί ένα λάθος και αυτό το λάθος να πολλαπλασιαστεί με τέτοιο τρόπο που να δημιουργήσει όγκους. Όγκος λοιπόν λέγεται όγκος ή καρκίνος του ενδομητρίου και εμφανίζεται συνήθως, ευτυχώς, αλλά δυστυχώς όχι μόνο, σε γυναίκες στην εμεινόπαυση, δηλαδή σε γυναίκες που έχουν περάσει το... Η ηλικία είναι σε εκείνη τη περίοδο. Μετά τα 55-60 έτη. Μετεμεινοπαυσιακές γυναίκες. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Ναι. Αλλά όχι μόνο. Αλλά όχι μόνο. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ρωτήσω λίγο για τη διάγνωση. Είναι ένας καρκίνος που δίνει πρώιμα συμπτώματα, ευτυχώς, και αυτό τον κάνει και σχετικά εύκολα να αντιμετωπίσουμε, γιατί ξέρετε, σε κάθε κακοήθεια το πιο σημαντικό είναι να το βρούμε νωρίς. Ναι, σίγουρα. Και ο καρκίνος του ενδομητρίου πράγματι το δείχνουν και όλες οι έρευνες και οι διεθνείς μελέτες, διαγιγνώσκεται σε πρώιμο στάδιο. Και αν τολμώ να πω, σε στάδιο 1. Μάλιστα. Το οποίο μας δίνει και ένα πολύ υψηλό ποσοστό επιβίωσης και νίκης, να το πω αλλιώς, των ασθενών μακροπρόθεσμα. Πώς διαγιγνώσκεται? Το πρώτο σύμπτωμα είναι το αίμα. Μια γυναίκα στην εμεινόπαυση δεν πρέπει να έχει κολπική αιμόρρεια, δηλαδή δεν πρέπει να βλέπει αίμα. Ακόμα και μία σταγόνα αίμα στην εμεινόπαυση θα πρέπει να την προβληματίσει, να μην την τρομάξει, να μην ακούσει εμάς και να πει έχω καρκίνο. Όχι, αλλά θα πρέπει να σηκώσει το τηλέφωνό της, το ακουστικό της και να καλέσει τον γιατρό της και να ρωτήσει τη γνώμη του. Ο γιατρός της, έχοντας την εικόνα και μετά από μία εξέταση και επιβεβαιώνοντας αυτό, θα τη συστήσει συνήθως να κάνει μία μικρή επέμβαση. Πολύ μικρή. Πάρα πολύ ωραία. Γίνεται μέσα σε 5-10 λεπτά. Απαιτεί μέθη, δεν απαιτεί καμία παραμονή στο νοσοκομείο. Είναι κάτι πολύ εύκολο για εμάς τους γυναικολόγους και τους γυναικολόγους ογκολόγους και λέγεται απόξεση. Λέγεται ιστεροσκόπηση, δηλαδή βλέπουμε μία κάμερα αυτό το εσωτερικό τείχομα που σας είπα προηγουμένως και με ένα ειδικό εργαλείο να πάρει κάποια κύτταρα, τα οποία τα αποστέλει για εξέταση. Έρχοντας λοιπόν ένα τελικό αποτέλεσμα ιστολογικής ότι αυτό είναι όντως καρκίνος, θα σας πω και ένα νέο που έχουμε. Ωραία. Πλέον ο καρκίνος του ενδομητρίου δεν είναι ένας, ούτε δύο, είναι 4. Και ταξινομείται... Στάδια δηλαδή είναι αυτά? Όχι στάδια, μοριακή ταξινόμηση. Η οποία είναι τελείως διαφορετικός ο ένας καρκίνος του ενδομητρίου με έναν άλλον. Δηλαδή, αν μία γνωστή σας πει ότι έχω καρκίνο του ενδομητρίου και άλλη μία επίσης, μπορεί να είναι τελείως δύο διαφορετικοί καρκίνοι. Μάλιστα. Και αυτό έχει και πολύ μεγάλη σχέση με την πρόγνωση. Σίγουρα. Δεν είναι όλοι οι καρκίνοι του ενδομητρίου επιθετικοί, ακόμα και στο στάδιο 1. Κάποιοι είναι λίγο πιο επιθετικοί, κάποιοι όχι. Άρα λοιπόν. Θα σας το ρωτούσα αυτό. Αν είναι επιθετικός ο καρκίνος του ενδομητρίου και σε ποιο στάδιο μπορεί να είναι? Όχι πάντα. Όχι, δεν είναι επιθετικός πάντα. Τέλεια. Και μάλιστα μπορούμε να το ξέρουμε από την αρχή αυτό. Ξέρετε, που δεν χρειάζεται να βγάλουμε τη μήτρα και. Μπορούμε ήδη από το πρώτο μικρό χειρουργιάκι που έχουμε τη διάγνωση να δούμε αν αυτά τα κύτταρα είναι επιθετικά ή όχι. Μάλιστα. Και έτσι λοιπόν το ταξινομούμε μοριακά. Άρα η γνώση είναι δύναμη και η γνώση σε αρχικό στάδιο είναι ακόμα μεγαλύτερη.
Πολύ ωραία. Τώρα, άρα λοιπόν είπαμε για τη διάγνωση, ουσιαστικά και για τα συμπτώματα. Άρα λοιπόν, και να πω και κάτι άλλο, αν ο καρκίνος του ενδομητρίου είναι και ορατός και μέσα από μια υπερηχογραφική εξέταση. Ναι, δεν είναι αδύνατο, πολύ περισσότερο από τον καρκίνο των οθικών. Ο καρκίνος του ενδομητρίου μπορεί να δώσει υπερηχογραφική εικόνα στον εξετάζοντα ιατρό μιας ασυμμετρίας, ενός μιας μορφής όγκου εσωτερικά που το βλέπουμε με τον υπέρηχο και να μας προβληματίσει σε συνδυασμό βέβαια και με άλλα συμπτώματα, με άλλες εικόνες κλινικές όπως είναι το αίμα, όπως είναι η εμφάνιση της παχυσαρκίας. Γνωρίζουμε ότι οι γυναίκες που έχουν μεταβολικό σύνδρομο, ζάχαρο, πίεση και παχυσαρκία, όλα αυτά, επειδή συνδέονται με τον καρκίνο του ενδομητρίου, να θέσουν την υποψία καρκίνος. Άρα λοιπόν, και να δράσουμε γρήγορα. Πίεση, ζάχαρο και παχυσαρκία. Και παχυσαρκία. Αυτοί είναι οι παράγοντες κινδύνου. Είναι πράγματι παράγοντες κινδύνου, κυρία Σωτηριάδου. Και ξέρετε, ο καρκίνος του ενδομητρίου, ενώ οι περισσότεροι καρκίνοι παγκοσμίως μειώνονται σε εθνιτότητα, είναι ο μοναδικός στο δυτικό κόσμο που αυξάνεται. Ενώ έχουμε περισσότερα μέσα, έχουμε καλύτερα διαγνωστικά όπλα, πιο εξειδικευμένους γιατρούς, είναι ο μόνος καρκίνος που στις Ηνωμένες Πολιτείες αυξάνεται η θνητότητά του 2% κάθε χρόνο. Και αυτό έχει δύο αιτίες, να ξέρετε. Το πρώτο είναι ότι... Δεν προσέχουν οι γυναίκες μετά από την εμεινόπαυση, ας πούμε. Ναι, είναι η παχυσαρκία, η οποία αυξάνεται σε παγκόσμιο επίπεδο. Και είναι και η γύρανση του πληθυσμού. Γενικά, ο πληθυσμός αυξάνεται σε γύρα, μάλλον αυξάνει το ποσοστό του πληθυσμού που είναι υπέργυρο και έτσι λοιπόν είναι πιο πιθανό να εμφανιστεί. Αλλά στόχος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και των γυναικολόγων και των γυναικολόγων ογκολόγων είναι ακόμα και αν αυξάνεται αυτό, εμείς να μειώνουμε τη θνητότητά του με άλλους τρόπους. Έτσι. Να μην μας σκοτώνει δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Κύριε Σκλαβούνο, θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Τώρα, αν θα πηγαίνουμε στο χειρουργείο, τι σημαίνει χειρουργείο στην περίπτωση του καρκίνου του ενδομητρίου, αφαίρεση μήτρας? Εδώ αλλάζει λίγο το σκηνικό και ο καρκίνος του ενδομητρίου δεν συστήνεται πλέον, αλλά πρέπει να χειρουργείται λαπαροσκοπικά ή ρομποτικά. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Όπως είπατε το άλλο, πως είναι ανοιχτή τομή. Επέστρεψα από το Πανευρωπαϊκό Ογκολογικό Συνέδριο στη Ρώμη πριν από λίγες ημέρες. Που είχαμε πει ότι θα κάναμε εκπομπή και τελικά το αφήσαμε γιατί. Όμως δράτω με τις ευκαιρίες να επισημάνω και να τονίσω ότι πλέον η επίσημη σύσταση όλων των γυναικολογικών εταιριών παγκοσμίως είναι να γίνεται μόνο ρομποτικά λαπαροσκοπικά. Εκτός και αν δεν υπάρχει στην Αφρική, δεν ξέρω κι εγώ, σε κάποιες περιοχές του κόσμου, στην υποσαχάρια Αφρική για παράδειγμα, που δεν υπάρχουν αυτά τα τεχνικά μέσα, τότε μπορεί να γίνει και ανοιχτά. Η αφαίρεση της μήτρας, δηλαδή του οργάνου που πάσχει, είναι το πιο σημαντικό. Να τονίσω και να κάνω μια μικρή παρένθεση πολύ γρήγορα, αν μου επιτρέπετε. Υπάρχουν γυναίκες, ξέρετε, πριν την εμεινόπαυση, ένα ποσοστό 10-15% των γυναικών έχει καρκίνο του ενδομητρίου πριν σταματήσει η περίοδος, βεβαίως. Και αυτό το βλέπουν κυρίως γυναίκες που ανάμεσα στις περιόδους τους έχουν αίμα, που δεν πρέπει να έχουν, ή πάρα πολύ αίμα. Αυτές λοιπόν υπάρχει ο κίνδυνος να έχουν καρκίνο του ενδομητρίου, να πάσχουν από αυτόν τον καρκίνο και να κινδυνεύουν περισσότερο και μάλιστα να τονίσω ότι να μην έχουν συμπληρώσει ή ολοκληρώσει τον οικογενειακό τους προγραμματισμό. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να κάνουμε προστασία της γονιμότητας αυτών των γυναικών και να μην αφαιρούμε τον καρκίνο με ορμονικούς τρόπους. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται? Να τον αφήνουμε γενικά να... Τον αφήνουμε, βάζουμε... Είναι μαγικό πράγματι, γίνεται. Καταρχάς πρέπει να τον διαγνώσουμε. Κάνουμε περίπτωση, θέλω να κάνω εγώ παιδί ακόμα, δεν έχω ολοκληρώσει υπάρχει ένα παραθυράκι που μας επιτρέπει σε κάποιες γυναίκες να μην τις αφαιρούμε τη μήτρα. Αφού κάνουμε λοιπόν απόκριση και διαγνώσουμε τον καρκίνο και μας έχει κάποια ορισμένα καλά χαρακτηριστικά, δηλαδή είναι επιθετικός, πολύ καλό μοριακό τύπο και, να βάλουμε ένα σπήραμα, ένα σπυρά δηλαδή που λέμε, να το αφήσουμε για 6 μήνες, να το αφαιρέσουμε, να κάνουμε ξανά απόκριση και μπορεί σε κάποιες γυναίκες να εξαφανιστεί ο καρκίνος. Μετά θα τις συστήσουμε να ολοκληρώσει γρήγορα τον οικογενειακό προγραμματισμό, ίσως και με τη βοήθεια των γιατρών της εξωματικής γονιμοποίησης, της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής. Και όταν ολοκληρώσει, μπορεί να αποκτήσει ένα παιδάκι. Έχω περιστατικό γυναίκας που έμεινε έγκυος στα 42 της. Στα 40 της είχε διαγνωστεί με καρκίνο του ενδομητρίου.
πρώτου στάδιο 1, καθόλου επιθετικός. Βάλαμε σπιράλ, το αφαιρέσαμε, κάναμε απόξεση, ο όγκος δεν υπήρχε. Έκανε εξωσωματική, έμεινε έγκυος, γέννησε ένα πανέμορφο κοριτσάκι και μετά όταν ολοκληρώθηκε ο κύκλος της, ο αναπαραγωγικός, αφαίρεσαμε τη μήτρα και πράγματι και στο τελικό παρασκεύασμα δεν υπήρχε καρκίνος. Άρα να τονίσουμε για νεότερες γυναίκες ότι ο καρκίνος του ενδομητρίου δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να αφαιρέσουμε τη μήτρα. Ναι, ακριβώς. Θα σας το ρωτούσα αυτό. Δηλαδή, αυτό ήταν μία από τις ερωτήσεις που θα έκανα. Δηλαδή, σημαίνει ότι ο καρκίνος του ενδομητρίου πρέπει να γίνει και αφαίρεση μήτρας, ίσως και σαλπίγκων, ίσως και άλλων οργάνων. Με εξαίρεση όμως αυτές την πολύ μικρή κατηγορία γυναικών που θέλουν να κάνουν παιδί και που δεν έχουν επιθετικά χαρακτηριστικά αυτά τα καρκινικά κύτταρα, σε όλες τις άλλες περιπτώσεις συστήνεται να γίνεται αφαίρεση της μήτρας, να γίνεται αφαίρεση των οθικών και μετά, πολύ σημαντικό, με ειδικές τεχνικές που μπορούμε να ανιχνεύουμε. Ξέρετε, ο καρκίνος μεθύσταται, δηλαδή πηγαίνει από περιοχή σε περιοχή μέσω της λεγόμενης, όπως λέω και εγώ στους ασθενείς μου, εθνικής οδού του καρκίνου, που είναι οι λεμφαδένες. Και πρέπει να φέρουμε κάποιες λεμφαδένες. Αυτό ήταν η τελευταία μου ερώτηση πραγματικά, για να μας πείτε και ποιος είναι ο ρόλος του λεμφαδένα φρουρού. Πολύ σημαντικός. Πλέον, και αυτό σας το φέρνω και σαν φρέσκο νέο από τη Ρώμη. Απαγορεύεται πλέον να αφαιρούνται όλοι οι λεμφαδένες. Μόνο οι φρουροί. Μόνο οι φρουροί. Όποια άλλη επέμβαση συντελείται σε μια γυναίκα με καρκίνο ενδομητρίου είναι λάθος. Μάλιστα. Δεν αφαιρούμε όλες τις λεμφαδένες γιατί ξέρουμε ότι η αφαίρεση μόνο του ενός, των 2-3 ίσως φρουρών λεμφαδένων από τους 30 ή 40 που έχουμε σε αυτή την περιοχή ή ακόμα και παραπάνω είναι αρκετή. Τόσους πολλούς έχουμε πραγματικά. Τόσους πολλούς. Είναι αρκετή και κρίσιμη για να και προλάβουμε και να διαγνώσουμε τη νόσο στο σωστό της στάδιο. Και αυτό, ξέρετε, γίνεται πολύ εύκολα ρομποτικά και λαπαροσκοπικά με ειδικές κάμερες. Πάρα πολύ ωραία. Το έχουμε. Μπορούμε να το κάνουμε. Και πρέπει να το κάνουμε. Είναι πολύ σημαντικό και αυτά τα οποία μας λέτε πραγματικά. Τα νέα που μας φέρνετε και από το Πανευρωπαϊκό Συνέδριο της Γυναικολογίας που έγινε στη Ρώμη. Και καλά κάνατε και πήγατε και ήρθατε και μας τα λέτε τώρα, τα καινούργια δεδομένα. Είναι πολύ σημαντικά γιατί είναι αισιόδοξες ειδήσεις ουσιαστικά. Νομίζω πως ναι, το μέλλον της ιατρικής είναι να είναι εξατομικευμένη η θεραπεία. Δηλαδή δεν θα βάζουμε όλες τις γυναίκες σε ένα σακούλι που λέω. Σίγουρα, που ναι, λέμε ακριβώς, και έτσι. Σε ένα σάκο, αλλά κάθε γυναίκα είναι ξεχωριστή ούτως ή άλλως και κυρίως στην αντιμετώπιση μιας άσχημης είδησης, όπως είναι ο καρκίνος. Δεν είναι η Μαρία ίδια με τη Δήμητρα και την Κατερίνα και τη Χριστίνα. Η κάθε μία έχει δικές της ιδιαιτερότητες και πρέπει να αντιμετωπίζεται με συγκεκριμένες τεχνικές η κάθε μία ξεχωριστά. Ναι, από κάποιον εξειδικευμένο γυναικολόγο. Επιμένω ξανά σε αυτό, ο οποίος είναι ογκολόγος. Έχετε δίκιο, γιατί είναι τόσο πολύ γνώση. Την κάθε περίπτωση της Δήμητρας, της Μαρίας, ξέρω εγώ, να τη βάλει στη σωστή τοποθέτηση και στη σωστή ουσιαστικά αξιολόγηση, κύριε Σκλαβούνου. Πολύ σωστά, γιατί νομίζω ότι τελικά το μέλλον της ιατρικής και το μέλλον είναι ο κάθε άνθρωπος να αντιμετωπίζεται με τις δικές του ανάγκες και να θεραπεύεται και να προσεγγίζεται σωστά με βάση τα δικά του χαρακτηριστικά. Εξατομίκευση δηλαδή, με λίγα λόγια, έτσι, με βάση τα χαρακτηριστικά, την κληρονομικότητά του, την ηλικία του και όλα αυτά που είπατε. Από όλο το σκηνικό. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Σας είμαι υπόχρεος που ενημερώνετε τις τηλεθεάτρες και τους τηλεθεατές μας. Είναι κάτι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι ο κοινωνικός ρόλος που έχετε κι εσείς και εμείς ως ιατροί είναι σημαντικότερος νομίζω από ό,τι νομίζουμε. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά και εγώ για την ενημέρωση, την πληροφορία που δώσαμε σε θέματα που σχετίζονται με γυναικολογική ογκολογία, με καρκίνους που δυστυχώς εμφανίζονται στις γυναίκες, είναι συχνοί, αλλά μπορούμε με την ανάλογη εξατομικευμένη, όπως μας έχει τοποθετηθεί εδώ ο κύριος Παναγιώτης Σκλαβούνος, αντιμετώπιση, όλα να βρίσκουν τη σειρά τους, τη λύση τους και έτσι ώστε η γυναίκα να έχει καλύτερη ποιότητα ζωής και καλή υγεία. Ευχαριστούμε λοιπόν και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Είμαστε μαζί κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 10, εδώ στο Smile TV. Γεια σας.